Είμαι σίγουρος ότι έχεις ακούσει για τα superfood, αλλά σήμερα θα σου πω ένα superfood που ούτε το έχεις φανταστεί. Πεστε με εσείς οι χωριανοί, θα σπάσω κούπες, για τα λόγια που πες. Όταν ακούς για superfood, οι περισσότεροι νομίζουν για κάτι ξενόφερτο, με περίεργο όνομα. Αλλά ξέρεις ποιο είναι καλύτερο? Τα χόρτα. Αυτά τα μαζέψαν σήμερα το πρωί από τον τζίπο μας. Ό,τι φύτρωσε μόνο του. Δεν τα φύτεψε κανείς. Έχουν σίδηρο, φυκτιασίνες και νερό. Κρατάνε το σώμα καθαρό και με λίγο λάδι και λεμόνι δεν χρειάζεται τίποτα άλλο. Άμα δεν έτρωγες χόρτα μικρός φαίνεται. Κάμα τα έφαγες, τα ζητάς και μεγάλος. Αλλά ποτέ δεν είναι αργά. Δεν χρειάζεται να ψάξεις μακριά. Το καλό το έχουμε δίπλα μας. Περιμένω στο Τζούτσο Ηρακλείου στο Μήνο Ασί.